Αυτά τα φορτηγά είναι η ζωντανή απόδειξη ότι η σπανιότητα και η λειτουργικότητα μπορούν να συμβαδίζουν, αν και μερικές φορές κουτσένουν λίγο. Δεν επεδίωκαν να είναι συμβατικά, δεν προσπαθούσαν να περάσουν απαρατήρητα. Επεδίωκαν να λύσουν προβλήματα με τρόπους που κανείς άλλος δεν είχε φανταστεί ή απλώς να υπάρχουν ως μια δήλωση αρχών. Και σε αυτή τη διαδικασία δημιούργησαν μηχανές που σήμερα μας κάνουν να αναρωτιόμαστε πώς διάολο έφτασε κάποιος σε αυτές τις ιδέες. Αλλά λειτουργούσαν και μερικές δεκαετίες αργότερα εξακολουθούν να το κάνουν, αψηφώντας το πέρασμα του χρόνου και τη λογική, ειδικά οι τελευταίες θέσεις αυτής της λίστας. Ας ξεκινήσουμε. Νούμερο 11. Citroën Type H, Γαλλία, 1947. Όταν η Citroën παρουσίασε το Type H το 1947, η Ευρώπη ακόμα συνερχόταν από τον πόλεμο. Τα υλικά ήταν σπάνια, οι προϋπολογισμοί περιορισμένοι και οι επιχειρήσεις χρειάζονταν προσιτή μεταφορά περισσότερο από στυλ. Οι μηχανικοί της Citroën απάντησαν με ένα φορτηγάκι που αγνοούσε εντελώς τη συμβατική αισθητική και επικεντρωνόταν στην πρακτικότητα. Το αποτέλεσμα ήταν ένα όχημα που έμοιαζε φτιαγμένο από ανακυκλωμένα μέρη αεροπλάνων, επίπεδα πλαϊνά πάνελ, εκτεθειμένες νευρώσεις και φύλλα κυματοειδούς μετάλλου που διέτρεχαν όλο το αμάξωμα. Αυτό το κυματιστό φινίρισμα δεν ήταν διακοσμητικό. Πρόσθετε ακαμψία σε λεπτά χαλίβδινα πάνελ, επιτρέποντας τη Citroën να εξοικονομήσει βάρος και υλικό, διατηρώντας παράλληλα τη δομική αντοχή. Αυτή η προσέγγιση αντανακλούσε τις τεχνικές αεροναυπηγικής κατασκευής και έκανε το φορτηγάκι ελαφρύ και ανθεκτικό. Το Type H χρησιμοποιούσε κίνηση στους εμπρός τροχούς και αυτοφερόμενο αμάξωμα, κάτι επαναστατικό για ένα εμπορικό όχημα εκείνη την εποχή. Τα περισσότερα φορτηγάκια χρησιμοποιούσαν ακόμα πλαίσιο τύπου σκάλας και κίνησης στους πίσω τροχούς. Τοποθετώντας το σύστημα μετάδοσης κίνησης μπροστά, η Citroën πέτυχε ένα χαμηλό και επίπεδο δάπεδο φόρτωσης και μια τετράγωνη περιοχή που μπορούσε να χρησιμοποιηθεί σε όλο το ύψος της. Για τους εμπόρους, αυτό ήταν μεταμορφωτικό. Ένας αρτοποιός, υδραυλικός ή ηλεκτρολόγος μπορούσε να σταθεί όρθιος μέσα στο φορτηγάκι. Η φόρτωση βαριών αντικειμένων απαιτούσε λιγότερη προσπάθεια. Η σειρώμενη πλαϊνή πόρτα και το ευρύ πίσω άνοιγμα έκαναν την πρόσβαση απλή. Το Type H έγινε πανταχού παρόν στη Γαλλία και στη συνέχεια σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Υπηρέτησε ως ασθενοφόρο, αστυνομικό όχημα, ταχυδρομικό όχημα, κινητό συνεργείο και πάγκος αγοράς. Στις αγροτικές περιοχές ήταν συχνά ο μόνος μηχανοκίνητος σύνδεσμος μεταξύ χωριών και πόλεων. Αυτό που κάνει το Type H περίεργο είναι ότι ποτέ δεν προσπάθησε να δείχνει μοντέρνο. Κατά τη διάρκεια των 34 ετών παραγωγής του, η βασική μορφή μόλις που άλλαξε. Ενώ τα αυτοκίνητα εξελίσσονταν με πτερίγια, καμπύλες και γωνιώδεις γραμμές, το Type H παρέμενε ένα βιομηχανικό κουτί. Η οπτική του ταυτότητα έγινε διαχρονική λόγω επιμονής. Ακόμα και στη δεκαετία του 70, τα νέα Type H εξέμοιαζαν με κοιμήλια μιας άλλης εποχής. Σήμερα, το φορτηγάκι γιορτάζεται ως ένα είδωλο του σχεδιασμού. Αναπαλαιωμένα δείγματα μετατρέπονται σε κινητές καφετέριες και καντίνες, εκτιμώμενα για τον χαρακτήρα τους. Αλλά η φήμη του κρύβει τον αρχικό του σκοπό, να είναι φθηνό, ανθεκτικό και χρήσιμο σε μια κατεστραμμένη οικονομία. Νούμερο 10. Bedford CA, Ηνωμένο Βασίλειο, 1952. Παρουσιάστηκε το 1952, το Bedford CA προέκυψε σε μια στιγμή που οι μικρές βρετανικές επιχειρήσεις επεκτείνονταν. Καταστήματα, έμποροι και εταιρείες παροχής υπηρεσιών χρειάζονταν ελαφριά εμπορικά οχήματα που θα ήταν προσιτά, συμπαγή και εύκολα στη συντήρηση. Η Bedford, ο εμπορικός κλάδος της Vauxhall, παρέδωσε ένα φορτηγάκι που θα γινόταν οικείο στους βρετανικούς δρόμους για περισσότερο από μια δεκαετία. Το πιο εντυπωσιακό χαρακτηριστικό του CA ήταν το πρόσωπο Bulldog. Αντί για ένα μακρύ καπό ή έναν σχεδιασμό πλήρους καμπίνας, η Bedford δημιούργησε ένα κοντό και στρογγυλεμένο μπροστινό μέρος που στέγαζε τον κινητήρα διατηρώντας το όχημα συμπαγές. Αυτό έδινε στο φορτηγάκι μια φιλική εμφάνιση,
σχεδόν σαν κινούμενο σχέδιο. Αλλά η μορφή δεν επιλέχθηκε για τη γοητεία της. Ήταν μια λύση χωροθέτησης που επέτρεπε ένα μικρό συνολικό μήκος, διατηρώντας παράλληλα την πρόσβαση στον κινητήρα για συντήρηση. Μηχανικά, το CAA ήταν απλό. Χρησιμοποιούσε δοκιμασμένους κινητήρες βενζίνης, απλή ανάρτηση και στιβαρά εξαρτήματα που τα τοπικά συνεργεία μπορούσαν να επισκευάσουν. Αυτό το καθιστούσε ιδανικό για μικρούς επαγγελματίες που δεν μπορούσαν να αντέξουν οικονομικά νεκρούς χρόνους ή εξειδικευμένες επισκευές. Το φορτηγάκι προσφερόταν σε πολλαπλούς τύπους αμαξώματος: κλειστό φορτηγάκι, ημιφορτηγό, μικρό λεωφορείο και πλαίσιο καμπίνας για εξατομικευμένα αμαξώματα. Έγινε το αγαπημένο για υπηρεσίες διανομής, εταιρείες κοινής ωφέλειας, ακόμα και ασθενοφόρα. Αυτό που κάνει το Bedford CA περίεργο εκ των υστέρων είναι το πόσο στενό και ψηλό αισθάνεται κανείς ότι είναι. Σε σύγκριση με τα μοντέρνα φορτηγάκια, φαίνεται σχεδόν εύθραυστο. Μικρή τροχή, λεπτές κολόνες και ελάχιστη προστασία από κρούσεις αντανακλούν μια διαφορετική εποχή του σχεδιασμού οχημάτων. Ωστόσο, στο πλαίσιο της εποχής του, ήταν απόλυτα κατάλληλο για τους δρόμους και τη βρετανική μεταπολεμική οικονομία. Μπορούσε να πλοηγηθεί σε στενούς δρόμους, να σταθμεύσει σε περιορισμένους χώρους και να μεταφέρει αρκετά για το τοπικό εμπόριο. Νούμερο 9. GMC-DUKW, EPA 1942. Ανάμεσα σε όλα τα περίεργα κλασικά φορτηγά, κανένα δεν θολώνει τη γραμμή μεταξύ οχήματος και σκάφους τόσο πλήρως όσο το GMC-DUKW, που αναπτύχθηκε κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Το DUKW δεν σχεδιάστηκε για στυλ, άνεση ή μακροζωία. Κατασκευάστηκε για μια σκληρή αποστολή: να μεταφέρει άνδρες και εφόδια από τα πλοία απευθείας σε εχθρικές ακτές. Τα συμβατικά φορτηγά δεν μπορούσαν να το κάνουν αυτό και τα πλοία δεν μπορούσαν να μετακινήσουν εύκολα το φορτίο μόλις έφταναν στην ξηρά. Το DUKW έλυσε αυτό το πρόβλημα όντας και τα δύο. Βασισμένο στο δοκιμασμένο στρατιωτικό φορτηγό GMC-CWK των 2 τόνων και μισού, το DUKW χρησιμοποιούσε το ίδιο βασικό σύστημα μετάδοσης κίνησης και πολλά κοινά μέρη. Οι μηχανικοί στη συνέχεια τύλιξαν αυτόν τον μηχανικό πυρήνα σε ένα στεγανό χαλίβδινο κήτος, του τοποθέτησαν μια έλικα στο πίσω μέρος και πρόσθεσαν ένα πηδάλιο συνδεδεμένο με το τιμόνι. Το αποτέλεσμα ήταν ένα αμφίβιο φορτηγό με κίνηση στους 6 τροχούς, ικανό να βγαίνει από ένα αποβατικό σκάφος, να κολυμπά σε ταραγμένα νερά και να σκαρφαλώνει απευθείας σε μια παραλία υπό εχθρικά πυρά. Περισσότερα από 21.000 DUKW παρήχθησαν μεταξύ του 1942 και του 1945. Χρησιμοποιήθηκαν εκτεταμένα στα θέατρα του Ειρηνικού και της Ευρώπης, με πιο διάσημη τη χρήση τους κατά τις αποβάσεις της Νορμανδίας. Η αξία τους ήταν άμεση. Εκεί όπου οι αποβάθρες είχαν καταστραφεί ή δεν υπήρχαν, τα DUKW παρέδιδαν πυρομαχικά, τρόφιμα και ιατρικά εφόδια απευθείας από αγκυροβολημένα πλοία στην ακτή. Μπορούσαν να επιστρέψουν τραυματισμένους στρατιώτες σε νοσοκομιακά πλοία χωρίς την ανάγκη εξειδικευμένων αποβατικών σκαφών. Αυτό που κάνει το DUKW τόσο περίεργο είναι ότι ποτέ δεν ήταν πλήρως ένα φορτηγό ή ένα πλοίο. Στην ξηρά ήταν ψηλό, βαρύ και πιο αργό από τα τυπικά φορτηγά. Στο νερό ήταν πιο αργό και λιγότερο ευέλικτο από τα σκάφη που είχαν κατασκευαστεί για αυτόν τον σκοπό. Ωστόσο, στον στενό χώρο μεταξύ θάλασσας και ξηράς δεν είχε αντίπαλο. Αυτός ο μεταβατικός ρόλος καθόρισε την ύπαρξή του. Μετά τον πόλεμο, πολλά DUKW πουλήθηκαν σε ιδιώτες. Μερικά μετατράπηκαν σε σκάφη εργασίας σε λιμάνια και ποτάμια συστήματα. Άλλα μεταμορφώθηκαν σε τουριστικά οχήματα, δίνοντας γέννηση στα duck tours, που εξακολουθούν να λειτουργούν σε πόλεις σε όλο τον κόσμο. Νούμερο 8. GM Futureliner, EPA 1940. Στα τέλη της δεκαετίας του 30 και στις αρχές της δεκαετίας του 40, η General Motors ήθελε να δείξει στο κοινό πώς θα μπορούσε να είναι το μέλλον.
η εταιρεία δημιούργησε την Παρέλαση της Προόδου, μια περιοδεύουσα έκθεση που μετέφερε νέες τεχνολογίες σε χωριά και πόλεις σε όλη την Αμερική. Για να μεταφέρει αυτό το όραμα, η GM κατασκεύασε έναν στόλο εξαιρετικών οχημάτων γνωστών ως Futureliners. Κατασκευάστηκαν μόνο 12 Futureliners. Το καθένα είχε μήκος σχεδόν 11 μέτρα και ύψος πάνω από 3 μέτρα, υψώνοντας το ανάστημά του πάνω από την κανονική κυκλοφορία. Δεν ήταν λεωφορεία ούτε φορτηγά με τη συμβατική έννοια. Κάθε όχημα μετέφερε μια αυτόνομη μονάδα έκθεσης. Γιγαντιαία πλαϊνά πάνελ άνοιγαν για να αποκαλύψουν σκηνές, οθόνες και χώρους επίδειξης. Μέσα υπήρχαν εκθέματα για κινητήρες αεριόθησης, ηλεκτρισμό, ηλεκτρικές συσκευές και μελλοντικές μεταφορές. Μηχανικά, τα Futureliners ήταν εμπορικά οχήματα βαρέως τύπου που χρησιμοποιούσαν εξαρτήματα φορτηγών της GM προσαρμοσμένα στα τεράστια εξατομικευμένα αμαξώματά τους. Είχαν μεγάλους κινητήρες βενζίνης, ανθεκτικό πλαίσιο και πολύπλοκα ηλεκτρικά συστήματα για την τροφοδοσία των εκθεμάτων. Ταξίδευαν σε κομβόι, σχηματίζοντας ένα κυλιόμενο θέαμα που μεταμόρφωνε χώρους στάθμευσης και πανηγύρια σε προσωρινές παγκόσμιες εκθέσεις. Αυτό που κάνει το Futureliner τόσο περίεργο είναι ο σκοπός του. Δεν προοριζόταν για τη μεταφορά εμπορευμάτων, ούτε για την κατασκευή υποδομών. Ήταν μια μηχανή marketing. Κάθε καμπύλη, κάθε λωρίδα χρωμίου, κάθε ανυψωμένο πάνελ είχε σχεδιαστεί για να εντυπωσιάζει και να εμπνέει. Συνδύαζε τη βιομηχανική μηχανική με τη θεατρική παρουσίαση, δημιουργώντας ένα όχημα που υπήρχε αποκλειστικά για να διηγηθεί μια ιστορία για το αύριο. Όταν η παρέλαση της προόδου τελείωσε στη δεκαετία του 50, τα Futureliners διασκορπίστηκαν. Μερικά διαλύθηκαν για σκράπ. Άλλα μετατράπηκαν σε κινητές εκκλησίες, οχήματα διοίκησης ή πρωτότυπα μεταφορικά μέσα. Λίγα επιβίωσαν σε αχυρώνες και μάντρες αποθήκευσης, ξεχασμένα μέχρι που οι συλλέκτες αναγνώρισαν την ιστορική τους αξία δεκαετίες αργότερα. Τα αναπαλαιωμένα Futureliners φτάνουν τώρα σε εξαιρετικές τιμές και εκτίθενται σε μουσεία και συλλογές ελίτ. Το να δει κανείς ένα από κοντά είναι εξωπραγματικό. Μοιάζει με ένα διαστημόπλοιο που πήρε λάθος έξοδο προς έναν αυτοκινητόδρομο. Ωστόσο, είναι εντελώς πραγματικό. Νούμερο 7. Rotin of Atlantic, Ηνωμένο Βασίλειο, 1952. Στις αρχές της δεκαετίας του 50, η Βρετανική βιομηχανία μεταφορών αντιμετώπιζε μια αυξανόμενη πρόκληση. Η μεταπολεμική ανασυγκρότηση απαιτούσε τη μετακίνηση τεράστιων φορτίων. Βιομηχανικά μηχανήματα, εξαρτήματα για σταθμούς παραγωγής ενέργειας, στρατιωτικό εξοπλισμό και υπερμεγέθη κομμάτια υποδομής. Τα τυπικά φορτηγά απλά δεν ήταν αρκετά ισχυρά. Αντί να επεκτείνεται αργά όπως οι μεγάλοι κατασκευαστές, μια μικρή εταιρεία ονόματι Rotin of Motors εμφανίστηκε με μια τολμηρή ιδέα: να κατασκευάσει έναν ελκυστήρα δρόμου τόσο ισχυρό που να μπορεί να σέρνει φορτία που προηγουμένως θεωρούνταν αδύνατα για τους αυτοκινητόδρομους. Η εταιρεία ιδρύθηκε από τον μηχανικό George Rotinoff το 1952 και παρήγαγε το Rotin of Atlantic και αργότερα το Super Atlantic. Αυτές οι μηχανές δεν ήταν συνηθισμένα φορτηγά. Ήταν ελκυστήρες έρματος, οχήματα σχεδιασμένα ειδικά για τη μεταφορά εξαιρετικά βαρέων φορτίων. Το Atlantic χρησιμοποιούσε ένα τεράστιο χαλίβδινο πλαίσιο, άξονες βαρέως τύπου και έναν κινητήρα βενζίνης Rolls-Royce που προερχόταν από την αεροναυπηγική και στρατιωτική τεχνολογία. Αυτή η μονάδα ισχύως από μόνη της το διαφοροποιούσε από τα συμβατικά φορτηγά της εποχής, τα οποία συνήθως χρησιμοποιούσαν μέτριους κινητήρες diesel. Ο σκοπός του Atlantic ήταν μοναδικός: να μετακινεί εξαιρετικό βάρος. Μπορούσε να σέρνει πολυαξονικά ρημουλκούμενα με φορτία πολύ πάνω από τη χωρητικότητα των τυπικών οχημάτων δρόμου. Κατασκευάστηκε μόνο ένας πολύ μικρός αριθμός. Λιγότερα από 40 Atlantics και Super Atlantics συνολικά. Πολλά εξήχθησαν σε χώρες με απαιτητικά εδάφη και εξειδικευμένες ανάγκες, συμπεριλαμβανομένης της Ελβετίας, όπου υπηρέτησαν σε στρατιωτικούς και βιομηχανικούς ρόλους. Αυτό που κάνει το Rotin of Atlantic περίεργο δεν είναι μόνο η σπανιότητά του, αλλά και η κλίμακά του. Φαίνεται υπερμεγέθες ακόμα και δίπλα σε σύγχρονα βαρέα φορτηγά.
Η καμπίνα του κάθεται ψηλά και στενά, τοποθετημένη πάνω σε ένα πλαίσιο που φαίνεται περισσότερο βιομηχανικό παρά αυτοκινητιστικό. Δεν μοιάζει με όχημα διανομής, ούτε με ελκυστήρα δρόμου. Μοιάζει με ένα κινητό κομμάτι εργοστασιακού εξοπλισμού. Η Rotinov Motors δεν μπόρεσε να επιβιώσει μακροπρόθεσμα. Η αγορά για τέτοια ακραία οχήματα ήταν ελάχιστη και οι μεγαλύτεροι κατασκευαστές τελικά εισήλθαν στην κατηγορία των βαρέων φορτίων με πιο τυποποιημένα σχέδια. Στα τέλη της δεκαετίας του 50, η Rotinov έπαυσε τη λειτουργία της. Ωστόσο, οι ίδιες οι μηχανές αποδείχθηκαν ανθεκτικές. Αρκετές επιβιώνουν σήμερα σε μουσεία και ιδιωτικές συλλογές, ικανές ακόμα να μετακινούνται δεκαετίες μετά τη δημιουργία τους. Το Atlantic αντιπροσωπεύει μια στιγμή που το όραμα ενός μηχανικού ξεπέρασε για λίγο τη βιομηχανία. Είναι περίεργο γιατί μοιάζει με ένα πρωτότυπο που ξέφυγε από την πραγματικότητα. Μέχρι εδώ έχουμε δει συναρπαστικές σπανιότητες, μηχανές που έλυναν συγκεκριμένα προβλήματα με τρόπους που κανείς άλλος δεν φαντάστηκε. Αλλά αυτά που έρχονται είναι άλλου επίπεδου. Είναι εκείνα που αψήφισαν τη λογική, εκείνα που μοιάζουν βγαλμένα από τον εφιάλτη ενός μηχανικού και ένα που είναι τόσο περίεργο που θα αναρωτηθείτε πώς κάποιος μπόρεσε να εγκρίνει την κατασκευή του. Προετοιμαστείτε, γιατί το καλύτερο έρχεται. Νούμερο 6. Marmon Harrington. Η Πιάντα Σιθιά, δεκαετίες 30 έως 50. Σήμερα θεωρούμε δεδομένο ότι ένα φορτηγό μπορεί να έχει κίνηση στους 4 τροχούς. Αλλά υπήρξε μια εποχή που αυτό δεν υπήρχε. Μια εποχή όπου αν ήθελες να βγεις από την άσφαλτο, ήσουν μόνος σου. Η Marmon Harrington το άλλαξε αυτό. Αυτή η αμερικανική εταιρεία δεν κατασκεύαζε φορτηγά από το μηδέν. Έκανε κάτι πολύ πιο έξυπνο. Έπαιρνε κοινά φορτηγά της Ford και της Chevrolet, από αυτά που κάθε συνεργείο γνώριζε, και τα μεταμόρφωνε σε θηρία παντός εδάφους. Πρόσθεταν μπροστινούς κινητήριους άξονες, κυβότια μεταφοράς, ενισχυμένες αναρτήσεις και όλα όσα χρειαζόταν ώστε ένα όχημα διανομής να μπορεί να σκαρφαλώσει σε ένα βουνό. Το αποτέλεσμα ήταν ένα υβρίδιο, μισό μηχανή εργοστασίου, μισό έργο εξειδικευμένης μηχανικής. Κάθε μετατροπή ήταν μοναδική, φτιαγμένη στα μέτρα των αναγκών του πελάτη. Μερικά ήταν απλά 4x4, άλλα μετατρέπονταν σε τέρατα με κίνηση στους 6 τροχούς. Εξωτερικά έμοιαζαν με κανονικά φορτηγά, από αυτά που βλέπεις σε κάθε αμερικανικό δρόμο. Αλλά όταν κοίταζες από κάτω, όταν έβλεπες αυτό το πλέγμα αξώνων και μεταδόσεων, καταλάβαινες ότι βρισκόσουν μπροστά σε κάτι εντελώς διαφορετικό. Κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, η Marmon Harrington έγινε ένας κρίσιμος προμηθευτής για τις συμμαχικές δυνάμεις. Τα φορτηγά της διέσχιζαν ερήμους, ζούγκλες και βουνά, όπου κανένα άλλο όχημα δεν μπορούσε να περάσει. Μετέφεραν εφόδια στην πρώτη γραμμή, έσερναν κομμάτια πυροβολικού, έσωζαν ζωές στα πιο απομακρυσμένα μέτωπα. Μετά τον πόλεμο, συνέχισαν να εργάζονται σε μέρη όπου οι δρόμοι ήταν πολυτέλεια, ορυχεία, πετρελαϊκές εκμεταλλεύσεις, επιστημονικές αποστολές. Αυτό που κάνει περίεργα αυτά τα φορτηγά είναι ότι δεν υπάρχουν δύο ίδια. Κάθε Marmon Harrington είναι ένα μοναδικό δείγμα, ένα κομμάτι ιστορίας πάνω σε τροχούς. Και το πιο εκπληκτικό είναι ότι πολλά εξακολουθούν να λειτουργούν σήμερα, αποδεικνύοντας ότι όταν κάνεις κάτι καλά, ο χρόνος παίρνει το μερίδιό του, αλλά δεν εισπράττει πάντα το χρέος. Νούμερο 5. Τάτρα 111. Τσεχοσλοβακία, 1942. Ενώ οι δυτικοί κατασκευαστές κατασκεύαζαν τα φορτηγά τους πάνω σε πλαίσιο τύπου σκάλας, δύο παράλληλες δοκούς ενωμένες με εγκάρσιες τραβέρσες, στην Τσεχοσλοβακία κάποιος αποφάσισε να πάρει έναν ριζικά διαφορετικό δρόμο. Η Τάτρα ανέπτυξε ένα σύστημα που έμοιαζε βγαλμένο από άλλον πλανήτη. Ένα πλαίσιο κεντρικού σωλήνα, μια τεράστια σπονδυλική στήλη που διέτρεχε όλο το όχημα, προστατεύοντας τη μετάδοση στο εσωτερικό της και στηρίζοντας ανεξάρτητους εκρεμείς άξονες σε κάθε τροχό. Αυτός ο σχεδιασμός φαινόταν περίεργος στα μάτια των συμβατικών μηχανικών, αλλά είχε απίστευτα πλεονεκτήματα. Ο κεντρικός σωλήνας προστάτευε τα ζωτικά εξαρτήματα από χτυπήματα και βράχια. Οι εκρεμείς άξονες επέτρεπαν στους τροχούς να κινούνται ανεξάρτητα,
διατηρώντας την πρόσφυση σε εδάφη όπου άλλα φορτηγά γλιστρούσαν χωρίς ελπίδα. Και πάνω από όλα αυτά, η Τάτρα τοποθετούσε αερόψυκτους κινητήρες συμπεριλαμβανομένου ενός V12 ντίζελ στις πρώτες εκδόσεις. Το Τάτρα 111 έγινε θρυλικό στα πιο κρύα μέρη του πλανήτη. Στη Σιβηρία, όπου οι θερμοκρασίες έπεφταν πολύ κάτω από το 0 και οι κινητήρες νερού πάγωναν σε στερεά μπλοκ, τα Τάτρα συνέχιζαν να παίρνουν μπροστά. Ο αέρας δεν παγώνει και αυτή η απλή αλήθεια κράτησε αυτά τα φορτηγά να εργάζονται όταν όλα τα άλλα ήταν ακινητοποιημένα. Μετέφεραν ξυλία, μηχανήματα και εφόδια μέσα από τη σιβηρική τούνδρα, από δρόμους που δεν άξιζαν αυτό το όνομα. Οι οδηγοί έλεγαν ότι μπορούσες να το αφήσεις μια νύχτα στους 40 βαθμούς υπό το 0 και την επόμενη μέρα, με λίγη υπομονή, ο VT12 επέστρεφε στη ζωή. Κατασκευάστηκαν περισσότερες από 34.000 μονάδες. Δεν ήταν ένα πείραμα, ήταν η σπονδυλική στήλη των μεταφορών στη μισή Ανατολική Ευρώπη και σε μεγάλο μέρος της Σοβιετικής Ένωσης. Οπτικά, το Τάτρα 111 παραμένει περίεργο ακόμα και σήμερα. Η καμπίνα, ψηλή και στενή, κάθεται πάνω σε ένα πανμακρύ καπό. Οι τροχοί, λόγω των εκκρεμών αξώνων, υιοθετούν περίεργες γωνίες όταν το φορτηγό είναι ξεφόρτωτο. Μοιάζει με ένα όχημα συναρμολογημένο υπό διαφορετικούς κανόνες και είναι. Αντιπροσωπεύει έναν ξεχωριστό εξελικτικό κλάδο στην ιστορία του φορτηγού, έναν που έθεσε ως προτεραιότητα την επιβίωση έναντι της οικειότητας. Νούμερο 4. Leyland Octopus, Ηνωμένο Βασίλειο, 1934. Πολύ πριν τα άρθρωτα τρέιλερ κυριαρχήσουν στους δρόμους, η μετακίνηση βαρέως φορτίου απαιτούσε δημιουργικές λύσεις. Η πιο δημιουργική από όλες ήταν το Leyland Octopus. 8 τροχοί, όλοι σε ένα άκαμπτο πλαίσιο, 2 μπροστινοί κατευθυντήριοι άξονες και 2 πίσω κινητήριοι. 8 τροχοί που δούλευαν μαζί για να κατανείμουν το βάρος και να μετακινήσουν φορτία που κανένα φορτηγό 4 ή 6 τροχών δεν μπορούσε να ονειρευτεί. Σε μια εποχή πριν από τα τυποποιημένα εμπορευματοκιβώτια και τα ημιριμουλκούμενα υψηλής χωρητικότητας, αυτή η διαμόρφωση επέτρεπε τη μεταφορά τεράστιων βιομηχανικών φορτίων απευθείας πάνω σε ένα μόνο άκαμπτο όχημα. Χάλιβας, μηχανήματα, δομικά υλικά, όλα χωρούσαν στο Octopus. Τα πρώτα μοντέλα χρησιμοποιούσαν μεγάλους κινητήρες βενζίνης, που αργότερα αντικαταστάθηκαν από τους ίδιους τους ντίζελ της Leyland. Για δεκαετίες, η πλατφόρμα εξελίχθηκε, αλλά η κεντρική ιδέα παρέμεινε: η μεγιστοποίηση του φορτίου εντός των ορίων του οδικού δικτύου. Για κατασκευαστικές εταιρείες, δημοτικές υπηρεσίες και βαριές βιομηχανίες, το Octopus έγινε απαραίτητο. Αυτό που κάνει το Octopus περίεργο σήμερα είναι η ίδια του η παρουσία. Το μακρύ του αμάξωμα με τις επίπεδες πλευρές, οι πολλαπλοί άξονές του, η άκαμπτη μορφή του, όλα αυτά το κάνουν να φαίνεται σχεδόν προϊστορικό. Δίπλα στους σύγχρονους συνδυασμούς ελκυστήρα και ρημουλκούμενου, όπου η σημερινή βαριά μεταφορά βασίζεται σε αρθρώσεις και μονάδες, το Octopus μετέφερε τα πάντα πάνω σε έναν μοναδικό τεράστιο σκελετό. Αλλά αυτό δεν ήταν αναποτελεσματικότητα, ήταν καινοτομία. Σε μια εποχή που η οδική υποδομή και οι κανονισμοί ακόμα εξελίσσονταν, η Leyland σχεδίασε ένα φορτηγό που ξεπερνούσε τα όρια αυτού που οι δρόμοι μπορούσαν να αντέξουν. Το Octopus βοήθησε να αποδειχθεί ότι η οδική μεταφορά μπορούσε να ανταγωνιστεί τον σιδηρόδρομο για βαριά φορτία, διαμορφώνοντας το μέλλον της βρετανικής εμπορικής εφοδιαστικής. Τα δείγματα που επιβιώνουν σήμερα μοιάζουν με κοιμήλια μιας εναλλακτικής χρονικής γραμμής της μεταφοράς. Είναι ογκώδη αλλά απλά, ισχυρά αλλά αργά, κομψά μόνο στο σκοπό τους. Νούμερο 3. Berliet T100, Γαλλία, δεκαετία του 50. Στη δεκαετία του 50, η Γαλλία επεδίωκε να επεκτείνει την επιρροή της στη Σαχάρα. Το πρόβλημα ήταν ότι η έρημος δεν έχει δρόμους και η μετακίνηση βαρέων μηχανημάτων μέσα από αμόλοφους απαιτούσε κάτι που κανείς δεν είχε κατασκευάσει ποτέ πριν. Η Berliet, ο Γάλλος κατασκευαστής, απάντησε με το T100, ένα τέρας που έμοιαζε περισσότερο με κτίριο με τροχούς παρά με φορτηγό. Τα ελαστικά του είχαν ύψος πάνω από 2 μέτρα
Το καθένα ζύγιζε περισσότερο από ένα συμπαγές αυτοκίνητο και το φορτηγό ήταν τόσο φαρδί που καταλάμβανε 2 πλήρεις λωρίδες ενός σύγχρονου αυτοκινητόδρομου. Για να πάρετε μια ιδέα, όταν κυκλοφορούσε στον δρόμο, δεν υπήρχε τρόπος να το προσπεράσετε, απλά δεν υπήρχε χώρος. Κάτω από το καπό του, ή μάλλον κάτω από την καμπίνα του, έφερε έναν κινητήρα ντίζελ V12 που απέδιδε 600 ύπους, έναν τεράστιο αριθμό για την εποχή. Αλλά το εντυπωσιακό δεν ήταν η ισχύς, αλλά αυτό που μπορούσε να μετακινήσει. Φορτία έως και 100 τόνους πάνω στη χαλαρή άμμο της ερήμου. Για να το πετύχει αυτό, η Μπερλιέτ έπρεπε να αντιμετωπίσει ένα απρόσμενο πρόβλημα. Δεν υπήρχαν ελαστικά ικανά να αντέξουν τέτοιο βάρος χωρίς να βυθιστούν στην άμμο. Έτσι, κυριολεκτικά, έπρεπε να σχεδιάσουν ειδικά ελαστικά, κατασκευασμένα αποκλειστικά για αυτό το φορτηγό, με πλάτος και πέλμα που δεν είχαν δει ποτέ ξανά. Το T100 εργάστηκε στα ορυχεία της Σαχάρας για χρόνια, μεταφέροντας εξοπλισμό γεώτρησης και γιγαντιαίους μετασχηματιστές. Ήταν ένας μηχανικός δεινόσαυρος σε ένα προϊστορικό περιβάλλον. Το πιο απίστευτο στο T100 είναι η κλίμακά του. Όταν το βλέπεις δίπλα σε ένα κανονικό φορτηγό, ο εγκέφαλός σου έρχεται σε σύγκρουση. Οι αναλογίες δεν ταιριάζουν. Ένα τέτοιο όχημα δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Αλλά υπήρξε και εργάστηκε και απέδειξε ότι με αρκετή ισχύ και σχεδιασμό, σχεδόν οποιαδήποτε μάζα μπορεί να μετακινηθεί. Νούμερο 2. Όσκος 8x8 Tizentaskeox A, δεκαετία του 70. Αν έχετε δει ποτέ ένα γιγάντιο έντομο και έχετε νιώσει αυτό το μείγμα γοητείας και αποστροφής που προκαλεί ό,τι δεν είναι ανθρώπινο αλλά κινείται με πρόθεση, το οκτάτροχο Όσκος θα σας προκαλέσει ακριβώς το ίδιο συναίσθημα. Σχεδιασμένο για τον Αμερικανικό στρατό στη δεκαετία του 70, αυτό το φορτηγό έμοιαζε με μια μηχανική αράχνη έτοιμη να σκαρφαλώσει σε οποιαδήποτε επιφάνεια, όσο αδύνατη κι αν φαινόταν. Είχε 8 τροχούς και το πιο σημαντικό, και οι 8 ήταν κινητήριοι. Δεν υπήρχε νεκρός τροχός, δεν υπήρχε αδύναμο σημείο. Αλλά αυτό που το έκανε πραγματικά ξεχωριστό ήταν το σύστημα διεύθυνσής του. Δεν έστριβαν μόνο οι μπροστινοί τροχοί, έστριβαν και οι πίσω, και οι μεσαίοι επίσης, επιτρέποντας σε αυτόν τον κολοσσό των 30 τόνων να στρίβει πρακτικά γύρω από τον εαυτό του. Φανταστείτε ένα φορτηγό στο μέγεθος ενός σπιτιού να κάνει ελιγμούς σε έναν χώρο όπου ένα κανονικό αυτοκίνητο θα δυσκολευόταν να παρκάρει. Αυτό ήταν το Όσκος. Σχεδιάστηκε για μια πολύ συγκεκριμένη αποστολή: να μεταφέρει βαλιστικούς πυράβλους και βαρύ εξοπλισμό μέσα από εδάφιο όπου δεν υπήρχαν δρόμοι, όπου οποιοδήποτε άλλο όχημα θα κόλλαγε μετά από λίγα μέτρα, θύμα της λάσπης, της άμμου ή του χιονιού. Η ικανότητά του να ξεπερνά εμπόδια, να ανεβαίνει σε κλίσεις που έμοιαζαν με τείχους, να διασχίζει ποτάμια και βάλτους χωρίς δυσκολία, το μετέτρεψε σε ένα ανεκτήμητο στρατηγικό εργαλείο κατά τα πιο τεταμένα χρόνια του ψυχρού πολέμου. Οι οδηγοί που το χειρίστηκαν λένε ότι στην αρχή προκαλούσε φόβο, μια περίεργη αίσθηση στο στομάχι, γιατί αυτό το σύστημα διεύθυνσης στους 8 τροχούς έκανε το φορτηγό να ανταποκρίνεται με απρόσμενους τρόπους. Αλλά μόλις μάθαινες να το εμπιστεύεσαι, ανακάλυπτες ότι μπορούσες να το πας σε μέρη που κανένα άλλο όχημα δεν μπορούσε να ονειρευτεί. Μια μηχανική αράχνη 30 τόνων, που ακόμα και σήμερα, μισό αιώνα μετά, επιβάλλει σεβασμό και προκαλεί δυσπιστία. Νούμερο 1. Ο βασιλιάς της λύθης, Hayes HDX, Καναδάς, δεκαετίες 50 έως 80. Αν είδατε ποτέ ατμό να βγαίνει από τους τροχούς ενός φορτηγού, σαν η μηχανή να εξέπνεε την τελευταία της πνοή ή να προετοιμαζόταν για μάχη, πιθανότατα κοιτούσατε ένα Hayes HDX. Αυτό δεν ήταν ένα φορτηγό αστικών διανομών. Δεν ήταν ένα συμβατικό όχημα κατασκευών. Ήταν ένα τέρας της καναδικής δασικής βιομηχανίας, σχεδιασμένο για μία και μόνο αποστολή: να κατεβαίνει βουνά φορτωμένο με γιγάντιους κορμούς, χωρίς να πεθάνει στην προσπάθεια. Οι δρόμοι υλοτομίας στη Βρετανική Κολομβία ήταν, και παραμένουν, μερικοί από τους πιο επικίνδυνους στον πλανήτη. Κλίσεις τόσο απότομες που τα συμβατικά φρένα απλά υπερθερμαίνονταν και αστοχούσαν, μετατρέποντας την κατάβαση σε ρώσικη ρουλέτα. Φορτία 200-300 χιλιάδων λιρών ξύλου
που έσπροχναν προς τα κάτω, προσπαθώντας να μετατρέψουν το φορτηγό σε ένα ανεξέλεγκτο βλήμα. Η λύση της Hayes ήταν τόσο απλή όσο και τρομακτική. Ένα σύστημα φρένων ψυχόμενων με νερό. Το φορτηγό έφερε μια τεράστια δεξαμενή χωρητικότητας εκατοντάδων λίτρων, της οποίας ο μόνος σκοπός ήταν να ψεκάζει συνεχώς νερό πάνω στα τύμπανα των φρένων για να αποτρέψει την επίτευξη κρίσιμων θερμοκρασιών. Επειδή ένα Hayes HDX που κατέβαινε ένα βουνό φορτωμένο ήταν βασικά μια δυνητική πυρκαγιά εν κινήσει, μια μάζα μετάλλου στο κόκκινο, έτοιμη να βγει εκτός ελέγχου. Όταν το έβλεπες να κατεβαίνει, μπορούσες να παρατηρήσεις τον ατμό να βγαίνει από τους τροχούς σαν η μηχανή να ανέπνεε, σαν ένας μηχανικός δράκος που εξέπνεε την ανάσα του μετά από μια μεγάλη μέρα. Η δομή του ήταν μπρουταλιστική, τετράγωνη, βαριά, κατασκευασμένη, χωρίς συμβιβασμούς στην αισθητική ή στην άνεση. Η πλατφόρμα φόρτωσης μπορούσε να έχει πλάτος έως και 14 πόδια για να στηρίζει τους μεγαλύτερους κορμούς που μπορούσε να κόψει η δασική μηχανή. Το ύψος του ήταν εκφοβιστικό, η παρουσία του επιβλητική. Ήταν ένας γίγαντας σχεδιασμένος για ένα περιβάλλον όπου ένα λάθος σήμαινε πτώση σε έναν γκρεμό εκατοντάδων μέτρων, όπου η ζωή των οδηγών εξαρτιόταν από το να λειτουργούν αυτά τα ψυχόμενα φρένα κάθε δευτερόλεπτο κάθε κατάβασης. Και το απίστευτο, αυτό που αψηφά κάθε λογική, είναι ότι πολλά από αυτά τα φορτηγά εργάζονται ακόμα στα δάση σήμερα. Όχι επειδή είναι μοντέρνα, όχι επειδή έχουν την τελευταία λέξη της τεχνολογίας στην ασφάλεια, αλλά επειδή είναι πολύ ανθεκτικά για να αποσυρθούν. Κατασκευασμένα σε μια εποχή όπου η μηχανική αναζητούσε κάτι πιο απλό, αλλά πολύ πιο τολμηρό, τα Hayes HDX είναι ακόμα εκεί, αψηφώντας τον χρόνο, τα βουνά, την ίδια τη βαρύτητα. Γιατί στο τέλος, αυτά τα φορτηγά δεν μετέφεραν μόνο ξύλο. Μετέφεραν την ανθρώπινη αιμονή να ξεπερνά τα όρια του δυνατού, να φτάνει λίγο πιο μακριά, να φορτώνει λίγο περισσότερο βάρος. Και γι' αυτό, χωρίς καμία αμφιβολία, το Hayes HDX είναι ο αδιαμφισβήτητος βασιλιάς των ξεχασμένων φορτηγών. Έχουμε περάσει από μηχανές που αντικαθιστούσαν άλογα στους δρόμους του Λονδίνου με τον μοναδικό μπροστινό τροχό τους, σε γαλλικά φορτηγάκια από κυματοειδή λαμαρίνα που έμοιαζαν βγαλμένα από υπόστεγο αεροπλάνων, περνώντας από αμφίβια φορτηγά που διέσχιζαν παραλίες υπό εχθρικά πυρά, κυλιόμενα θέατρα που πουλούσαν το μέλλον, ελκυστήρες με κινητήρα αεροπλάνου, μοναδικές μετατροπές που έφεραν την κίνηση 4x4 σε αδύνατα μέρη, τσεχικά φορτηγά με σπονδυλική στήλη που επιβίωναν στο σιβηρικό κρύο, χταπόδια 8 τροχών που μετέφεραν ό,τι κανείς άλλος δεν μπορούσε, γαλλικούς γίγαντες που καταλάμβαναν 2 λωρίδες, μηχανικές αράχνες του στρατού και τέλος, αυτόν τον καναδικό δράκο που κατέβαινε βουνά, βγάζοντας ατμό από τους τροχούς σαν να ανέπνεε.